Σύμφωνα με νέα δημοσκόπηση GPO για παραπολιτικά, πάνω από 70% Ελλήνων ζητά αλλαγή κυβέρνησης. 70,8% κρίνει αρνητικά το κυβερνητικό έργο. Η πλειοψηφία αισθάνεται απαισιοδοξία για πολιτική και οικονομική κατάσταση. Το 71,2% επιθυμεί νέα κυβέρνηση. 6,4% ζει άνετα και αποταμιεύει. 42,8% καλύπτει ανάγκες με δυσκολία. 13,8% δεν καλύπτει όλες. Στην πρόθεση ψήφου, ΝΔ 24,5%, μακριά από αυτοδυναμία. Κανένας υπερβαίνει κόμματα αντιπολίτευσης. Η δυσαρέσκεια επιβεβαιώνεται από πρόσφατες μετρήσεις, με ενδιαφέρον για νέους πολιτικούς σχηματισμούς.